Το καλοκαίρι σε όμορφο νησί. Ισχύει αυτό. Όχι, όχι, όχι. Αν τα ίσχυε, θα το ανακοίνωνα εγώ επισήμως. Δεν θα το αφήνω, όχι. Γιατί βγάζουν φούπες, όλοι σας παντρεύουν. Γιατί βλέπουν ότι δεν αντιδρώ σε αυτά και εκμεταλλεύονται τα αλήθεια. Ξέρετε, και οι δημοσιογράφοι, κάποιες φορές δημοσιογράφοι, εντό εισαγωγικών, οι πιο έτσι του gossip, θέλουν κάποια θέματα για να πουλάνε. Και εντάξει, οι άνθρωποι το ψωμί του βγάζουν, δεν πειράζει, δεν είναι κακό. Δεν είναι και προσβλητικό να σου πει ότι παντρεύει το καλοκαίρι, οπότε ο χρόνος θα δείξει. Κοντό ψαλμό, αλληλούια. Πάντως ποτέ δεν ξέρει. Λες να γίνει κανένα τέτοιο. Είσαι καλά στην προσωπική σας ζωή. Λένε ότι έχετε μια όμορφη σχέση. Δόξα τω Θεώ είμαι καλά. Κοίταξε, δεν μου αρέσει να μιλάω για την προσωπική μου ζωή. Είμαι δόξα τω Θεώ καλά. Είτε είμαι με μια σχέση είτε δεν είμαι. Να σας πω καλή μου εγώ στην Ελένη Φουρέιρα. Θέλω να μου πείτε και αυτή τη συνεργασία που είχατε φέτος. Ήταν μια κοπέλα που την είχα, αν θέλεις, είχα δει αυτό που έχει το άστρο πριν από περίπου 8 χρόνια, 9, όταν πρώτο ξεκίνησε. Και αυτή η σεζόν νομίζω ότι με έκανε πολύ περήφανο γιατί είναι ίσως η μεγαλύτερη Ελληνίδα τραγουδίστρια στη σκηνική παρουσία πάνω στο είδος που αντιπροσωπεύει. Παιδιά, τι ωραία που τα λέει ο Βέρτη. Καταρχήν είναι ένας πολύ ωραίος άντρας. Ωραίος άντρας. Καλό παιδί, δεν έχει ακουστεί κάτι. Ποτέ να έχει ενοχλήσει, να έχει κάνει κάτι. Ποτέ όχι, στο παιδί, όχι, είναι χαμηλών τόνων, δεν δίνει δικαίωμα. Μόνο με μία ραδιοφωνική παραγωγό νομίζω τα έχει. Όχι, αυτό είναι ο αργυρός με την Κωστάκη. Έλα να βγουν όλα στη χώρα. Μία φωτογραφία στη βουλιαγμένη να κάνει ποδήλατο με κάποια. Μάθαμε ποτέ ποια είναι η κοπέλα στο OK Magazine. Μάθαμε ποια κοπέλα ήταν. Με τον Βέρτη τα έχει αυτή. Εγώ νομίζω ότι ήταν μία κοπέλα από τη Θεσσαλονίκη. Από πολύ καλή μετά μάλλον κρύφτηκε και πάντα. Μπορεί. Ο Νίκος δεν θέλει παιδιά να βγάζει τίποτα για τη ζωή. Εμένα μου αρέσει γιατί είναι μια επιλογή την οποία την κράτησε. Δηλαδή δεν είναι ότι βγήκε χτες. Πόσο χρόνια είναι. Μπορεί να είναι ένα νέο ωραίο παιδί. Τουλάχιστον 10 χρόνια. Αλλά είναι 10 χρόνια, δεν είναι. Και κρατάει μαγαζιά μόνος του. Δηλαδή στο κέντρο Αθηνών με τη Φουρέιρα γίνεται πάνικος. Είχα πάει την περασμένη εβδομάδα και έχει τυπώσει και ημερολόγια 2015 με τη φάτσα του στο εξώφυλλο και τα δίνει δώρο στο καμαρίνι. Τι εννοεί, ότι έχει ημερολόγιο και δίνει δώρο. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Εμένα μου αρέσει που είναι χαμηλό. Είναι πολύ γύρω τώρα. Γιατί δεν είναι ωραίο. Δεν μου χάλασε την εικόνα του Λουκουμπέρι αυτό. Ίσα είναι πολύ γύρω. Η Μαντόνα. Παιδιά, εμένα λογιστή που έχει τυπώσει λογιστή. Παιδιά μα έδωσε πολύ γύρω. Έχει φωτογραφία. Είναι πάρα πολύ ωραίο και έχει στο εξώφυλλο ασημένιο το Βέρτη. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Παιδιά, ναι, ωραίο. Πρέπει να μα το φέρει. Και μπράβο. Πήρα για μένα. Πόσο να πάρω, 10 ημερολόγια. Τι με γι. Εμένα πάντω μου αρέσει. Και γιορτέ και τα λοιπά. Όλα, ναι. Και τσαργίε. Ναι. Έλα ρε, Βέρτη. Και μπράβο του. Αυτό που λέει για τη Φουρέιρα είναι θυμητικό. Πες μου ότι έχει οδικό χάρτη και χιλιομετρικέ αποστάσει. Ναι, έχει. Εγώ για να ολοκληρώσω, μου αρέσει ότι και τώρα α πούμε δεν είπε κάτι για την προσωπική του ζωή, αλλά με ευγένεια μίλησε στη δημοσιογράφο, κοιτώντα στα μάτια, ούτε θέλοντα να αποφύγει, να τη πει έλα τελείωνε. Δηλαδή, εμένα έχει μου αρέσει. Τρόπους αυτό. Το παιδί. Δεν θέλω να απαντήσω. Έχει τρόπου. Φαίνεται ότι έχει τρόπου. Και να πούμε, δεν ήταν κανονισμένο πέσιμο. Ήταν πέσιμο. Τι εννοεί. Έτυχε δηλαδή. Πολλέ φορέ λένε πού είσαι να σε πετύχω και καλά. Ήταν πέσιμο. Και δεν έχει πάρει ποτέ δημοσιογράφου, ο Νίκο. Ούτε να στήσει θέματα, ούτε να πει που θα είναι. Παιδιά, το μαγαζί είναι για τον άνθρωπο, για εμεί μαγαζιά. Επίσης, να πούμε για τη Φουρέιρα που τη συναντήσαμε. Με τον σύντροφό τη. Το Σιράγγελο Λικούδη. Και ήταν για φαγητό με κάτι φίλου του. Στο Μούρινγκ. Θα τα πούμε και αυτά. Εντάξει. Και ο Γιάννης φλέρταρε με τη Φουρέιρα, ο γιος σας. Κοπέλα η Φουρέιρα. Είναι ο Γιαννάκης που φλέρταρε με τη Φουρέιρα, πώς φάνηκε. Πολύ σεξουαλική είναι. Τι φλέρταρε, τι φλέρταρε δηλαδή κανονικά. Ελένη. Α, ωραία. Παιδιά, να πλέξουμε εγκόμιο τώρα. Ελένη Φουρέιρα είναι η καλύτερη πάνω στη σκηνή σάσα. Με συγχωρείτε. Εγώ θεωρώ ότι κάνουμε λάθος με την Ελένη. Μισό λεπτό. Έχει πάει να δει. Την έχω δει και είναι στα μάτια. Θα πήγαινε η Ελένη, αλλά ήθελε απευθείας ανάθεση. Η Ελένη μου το είχε πει αμέσως. Έχει και δίκιο κοπέλα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Θα μιλήσουν οι δικοί τη Eurovision σε λίγο παρακαλώ. Πάμε, προχωράμε. Κυρία Σινατσάκη. Μήπως τώρα πέφτει το θέμα τη Eurovision. Πάμε. Όχι.